Η Ζήρια είναι το δεύτερο μεγαλύτερο βουνό της Πελοποννήσου. Η χαράδρα της Φλαμπουρίτσας που διασχίζουμε σήμερα χωρίζει το Όρο σε δύο επιμέρους κορυφές, τη μικρή και τη μεγάλη Ζήρια που βρίσκεται στα δεξιά μας. Η διαδρομή ξεκινά από την περιοχή Βαρνεβό. Γρήγορα μπαίνουμε στο σηματοδοτημένο μονοπάτι. Τα πανέμορφα δέντρα ελάτης κάνουν την εμφάνισή τους και ο ήλιος παίζει συνεχώς κρυφτό. Αυτό το σημάδι είναι ένα από τα πολλά που έχει το μονοπάτι μας. Ναι. Υπάρχουν γύρω στα 100 τέτοια σημάδια, ανά 30 μέτρα, για να γνωρίζουν οι περιπατητές την πορεία τους. Κατηφόρες, ανηφόρες, απότομες πλαγιές και παρθένα δάση. Τίποτα δεν θυμίζει πως η περιοχή αυτή βρίσκεται τόσο κοντά στην Αθήνα. Μόλις μια μισή ώρα με το αυτοκίνητο. Εδώ η φύση έχει τους δικούς της κανόνες. Κάνει τη δουλειά της αθόρυβα, αλλά αποτελεσματικά. Εδώ βλέπουμε φυσική αναγέννηση με έλατα. Το έλατο είναι σκιόφυτο είδος και όπως βλέπουμε αναπτύσσεται με γοργούς ρυθμούς εδώ. Αυτά τώρα περίπου πόσο ετών είναι τα μικρά τα ελατάκια? Αυτά είναι 5 με 6 ετών. Και τα άλλα δίπλα τους? Αυτά είναι μεγάλα, είναι από 50 ετών και πάνω. Υπάρχουν πολλά μανιτάρια στην περιοχή μας. Έτσι. Λένε ότι τρώγεται το 70%. Τώρα είναι το 30% το οποίο απαγορεύεται, απλά δεν τα γνωρίζουμε όλα. Έτσι. Είναι κάποιοι που τα ξέρουν, περισσότερο και τα τρώνε. Χρειάζεται προσοχή και κατάλληλο εξοπλισμό. Εντάξει. Πάμε ξανά και πιο προσεκτικά. Η διαδρομή στο μονοπάτι διαρκεί με σταθερό βηματισμό περίπου 2 ώρες. Χρειάζεται προσοχή και κατάλληλο εξοπλισμό ανάλογα με την εποχή. Ώρα να ξεδιψάσουμε με το δροσερό νερό του Σίθα και να ξεκουραστούμε για λίγο. Το μονοπάτι της Φλαμπουρίτσας είναι μέσω δάσος, όπως είδαμε όλοι. Έχει ένα βαθμό δυσκολίας λόγω της υγρασίας και των κουκουναριών, τα οποία γλιστράνε, είναι και κατηφορικό, και το έδαφος το οποίο είναι σαθρό, γλιστράνε πέτρες. Μπορεί να έρθει οποιοδήποτε και να το περπατήσει ή χρειάζεται να έχει καλή φυσική κατάσταση αυτός που θα το επισκεφτεί? Νομίζω ότι δεν χρειάζεται ιδιαίτερα φυσική καλή κατάσταση, μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Και μια οικογένεια με παιδιά. Ναι, άνετα. Το προστατεύετε το Όρος εδώ πέρα ως αθλητικό κέντρο? Βεβαίως. Ποιες είναι οι ενέργειες που κάνετε? Καλοκαίρι προστατεύουμε το δάσος με πυρασφάλειες. Τα ίδια άτομα που είμαστε το χειμώνα, είμαστε και το καλοκαίρι πυρασφάλεια και τέτοια. Προσέχουμε το δάσος από άκρη σ' άκρη. Μετά το μέσο της διαδρομής μας ακολουθούμε την κήτη του Σίθα, άλλοτε στα δεξιά και άλλοτε στα αριστερά του ποταμού. Κάτω από τα σκιερά πεύκα η θερμοκρασία πέφτει για τα καλά και η υγρασία όλο και μεγαλώνει. Θα μπούμε στον ήλιο γιατί έχει κρύο εδώ. Η χαράδρα της Φλαμπουρίτσας μαζί με τις κορυφές της Ζήριας ανήκουν στο ευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000. Οι λόγοι προφανείς. Στην περιοχή έχουν καταγραφεί 1000 είδη φυτών. Αυτό από μόνο του δείχνει τη σημαντικότητα της περιοχής, της Ζήριας. Τα πιο σημαντικά είδη είναι η κεφαλινιακή ελάτη και το μαυρόπευκο. Στην κοιλάδα της Φλαμπουρίτσας ξεχωρίζει ο ήταμος, ένα δέντρο του οποίου τα φύλλα είναι δηλητηριώδη. Και σύμφωνα με το μύθο, τα βέλη της θεάς Άρτεμις ήταν από το δηλητήριο του ήταμου. Εάν είμαστε τυχεροί, μπορούμε να συναντήσουμε αγριογούρουνα, αλεπούδες, νυφίτσες, την κρασπεδωτή χελώνα και αρκετά άλλα είδη. Με μέγιστο ύψος στα 2.376 μέτρα της Μεγάλης Ζήριας, δέντρα ξεχωριστής και μοναδικής ομορφιάς, η χαράδρα της Φλαμπουρίτσας προσφέρει μια ενδιαφέρουσα και συναρπαστική διαδρομή. Ακόμη το σκέφτεστε?